Ένας γραία πόντιες του μέτρων, καημένσα είχε έναν μπάγκο και κα. Και πουλί μαϊντανό. Γράφει και κα 1 ευρώ το ματσάκι. Περάνε ένας να πάει στη δουλεία να είδε τη γραία να έτσι ξένατε. Σύρε 1 ευρώ και κα. Το ματσάκι πέρανε, φέκαιρα το και κα. Έσυρε το ευρώ, έφυγε. Άρα σκόλασε να στη δουλεία να πάει στο σπίτι, όπως περάνε πάλι λέει τη γραία, πάλι έτσι ξένατε. Αφήνει 1 ευρώ, χωρίς να παίρνει το ματσάκι, φεύγει. Άρα τη μέρα να πάει στο γυμναστήριο, λέει τη γραία, αφήνει το ευρώ. Θα κλώσει και στο γυμναστήριο, να αφήνει το ευρώ, το ματσάκι εκεί πέρα, φεύγει. Κάνα μήνανε 7 εδώ το πράγμα. Από κάποτε περάν, σύρε 1 ευρώ, η γραία τα λέει πιάνει το σέρνατ. Λέει τόσο, θεία, θέλεις να λες με γιατί παίρνω το ευρώ και εκεί παίρνω το ματσάκι, Γιώκ. Θέλω να λέω ότι από σήμερα το ματσάκι φτάει 2 ευρώ. Εδώ είμαστε.